Πάλι εδώ ρε μάγκες, πάλι εδώ. Έχω να ανεβάσω βίντεο, δεν θυμάμαι πότε, σίγουρα πάνω από 6 μήνες. Και όταν μπήκα να τσεκάρω το κανάλι μου, τι λέτε εσείς ότι μου έβγαλε? Μόλις μπήκα να δω το προφίλ μου μετά από 6 μήνες, δεν είχα μπει να δω το προφίλ μου από τότε, μου βγάζει μια ειδοποίηση και μου λέει το εξής. Μου λέει, αν ανεβάσεις τώρα ένα short, θα προσελκύσει, λέει, εκατομμύρια θεατές. Εγώ στην αρχή είπα ναι καλά ρε φίλε, ναι καλά. Βέβαια πάντα ήθελα να γίνω creator, πάντα είχα τις ελπίδες μου. Βέβαια τώρα τις έχω χάσει 100%. Αλλά δεν με ενδιαφέρει και πολύ για να σας πω την αλήθεια. Διότι τις έχω χάσει τις ελπίδες μου, τις είχα εξ αρχής, ήταν πολύ χαμηλές εξ αρχής οι ελπίδες. Θέλω να δω αυτό το βίντεο πόσα like θα πάρει. Θέλω να δω πόσα subscribe θα πάρει. Θέλω να δω πρώτα απ' όλα πόσα views θα πάρει, γιατί λέει θα προσελκύσει εκατομμύρια θεατές. Δεν είχε εγγύηση πουθενά για το αν οι θεατές κάνουν subscribe ή όχι. Αν δω κάποια αλλαγή, ξανανεβάζω βίντεο. Αν δούμε τα ίδια που είχαμε 6 μήνες τώρα.